Γεια σας, γεια σας. Τι θα λέγατε σήμερα να φτιάξουμε ένα πολύ εύκολο γλυκάκι. Γίνεται και τούρτα, φανταστικό, με λίγα υλικά, χωρίς φούρνους, χωρίς τίποτα. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω την συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Εδώ έχω 700 γραμμάρια κρέμα γάλακτος, φουλ λιπαρά, ζωική, 35%. Θα το βάλουμε, να το χτυπήσουμε να γίνει σαν τη γη. Λοιπόν, έγινε σαν τη γη. Βλέπετε. Εδώ έχω 400 γραμμάρια καραμέλα. Έτσι, εγώ έχω σπιτική, μπορείτε να βάλετε και αυτή την έτοιμη που πουλάνε στο εμπόριο. Είναι παγωμένη, οπότε δεν έχουμε πρόβλημα για να ενσωματώσουμε. Ωραία. Θα το βάλουμε να το ξαναχτυπήσουμε για να ενσωματωθεί η καραμέλα με τη σαντιγή μας. Σιγά σιγά, δεν βιαζόμαστε τώρα, γιατί δεν θέλουμε να μας κόψει και η καραμέλα και η σαντιγή μας. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Πάμε να ανακατέψουμε και λίγο με το χέρι για να είμαστε σίγουροι ότι έχει ανακατευτεί καλά η καραμέλα μας. Πάντα με κυκλικές κινήσεις. Κοιτάξτε τι ωραία που έχει γίνει. Βλέπετε. Έχουμε ένα ταψάκι στο κιλό 24, αυτό με την αποσπόμενη βάση, είτε σε τσέρκι. Λοιπόν, πάμε να θρηματίσουμε μπισκότο digestive, μία συσκευασία, απλώνουμε στο ταψί μας ή στο τσέρκι μας. Λοιπόν, σιρόπι από γλυκό του κουταλιού. Αν δεν έχετε σιρόπι μπορείτε να βάλετε 250 γραμμάρια ζάχαρη, 250 γραμμάρια νερό, βράσιμο 1 λεπτό και έχετε το σιρόπι σας έτοιμο. Εντάξει, εγώ έχω έτοιμο σιρόπι από γλυκό κουταλιού, οπότε δεν έχω πρόβλημα. Ψεκάζω. Βάλτε σιροπάκι, εάν δεν έχετε να το ψεκάσετε το βάζετε με κουταλάκι, δεν υπάρχει πρόβλημα κανένα. Θα ρίξουμε τη μισή κρέμα. Θα την απλώσουμε. Άλλη μια συσκευασία digestive. Μπορείτε να προσθέσετε ξηρούς καρπούς αν θέλετε, αν σας αρέσουν. Ψεκάζουμε. Ρίχνουμε την υπόλοιπη.
Λοιπόν, πιο γρήγορη συνταγή από αυτή δεν υπάρχει, έτσι δεν μπορείτε να πείτε, ούτε να δουλέψετε φούρνους, ούτε να δουλέψετε τίποτα. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Πάμε ψυγείο για μία ωρίτσα και θα συνεχίσουμε. Μετά από μία ωρίτσα, προσέχτε, τη συνταγή, η καραμέλα που σας έχω δώσει είναι σπιτική. Εντάξει. Εάν θέλετε να την φτιάξετε, θα σας βάλω στην περιγραφή του βίντεο το link για να δείτε πώς θα το φτιάξετε. Εάν δεν θέλετε, μπορείτε να πάρετε έτοιμη το καραμελωμένο ζαχαρούχο. Λοιπόν, φιστίκια. Προσοχή σε αυτούς που έχουν αλλεργία, αν θέλετε δεν τα βάζετε. Δεν είναι υποχρεωτικό δηλαδή. Και τέλος θα ρίξουμε άλλο ένα κουτί ή 400 γραμμάρια καραμέλα. Η καραμέλα αυτή είναι σε θερμοκρασία δωματίου για να μπορέσει να διαλυθεί. Έτσι, βλέπετε ότι θα πάει μόνη της εκεί που θέλει να πάει. Λοιπόν, ψυγείο να κρυώσει καλά η καραμέλα και θα κόψουμε. Και λίγο σιρόπι σοκολάτα. Και τι άλλο να θέλετε. Έτσι. Χωρίς φούρνο, χωρίς τίποτα που να σας ταλαιπωρήσει. Λοιπόν, θα την βάλουμε τώρα να κρυώσει. Θέλετε να την βάλετε στην κατάψυξη, βάλτε την στην κατάψυξη. Θέλετε να την βάλετε στη συντήρηση, βάλτε τη συντήρηση. Το ίδιο πράγμα είναι. Γίνεται όπως και να έχει, γίνεται φανταστική, πιστέψτε με. Μην ξεχνάτε φίλες και φίλοι να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, είναι δωρεάν, να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεο μας, να μας γνωρίσει ο κόσμος. Οτιδήποτε χρειαστείτε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Τη συνταγή θα την βάλω στην ιστοσελίδα μας www.magirikesapollavsis.gr και κομμένη θα την δείτε στην αρχή του βίντεο όπως πάντα. Να είστε καλά και θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!